you ready? Καλησπέρα σας. Βρίσκεστε στην εκπομπή Pit Stop της τηλεόρασης Omega. Για τα επόμενα 60 λεπτά θα απορροθούμε με αγώνες dragster, θα ελιχθούμε με σκούτερ, θα απολαύσουμε δεξιοτεχνία, θα πάρουμε τα βουνά με το ολοκαίνουργιο Skoda Yeti, θα διαλέξουμε το κράνος για τη δική σας ασφάλεια με τις πολύτιμες συμβουλές του Αντώνη Βαρέλη, ενώ θα γυρίσουμε το χρόνο πίσω με τον παλιό οδηγό αγώνων Νίκο Κουφό, πίσω περίπου στο 1967. Για να μην καθυστερούμε, πάμε αμέσως στους αγώνες dragster που έγιναν στο αεροδρόμιο Μαριτσών. Φύγαμε. Κυριακή 16 Οκτωβρίου βρισκόμαστε στο αεροδρόμιο των Μαριτσών, πανελλήνιος αγώνας dragster σήμερα και έχουμε δίπλα μας την Yamaha Moto Mike. Τι κάνετε, πώς είστε? Μια χαρά, παιδιά. Παρόν μέσα σε όλα τα event, είτε αφορά τους δύο είτε αφορά τους 4 τροχούς. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να βρισκόμαστε εμείς που είμαστε δίπλα στον χώρο και γύρω από αυτό να είμαστε οι πρώτοι που θα υποστηρίζουμε και τους αγωνιζόμενους, αλλά και κυρίως για να δούμε το σωστό παράδειγμα όσον αφορά τα υπόλοιπα παιδιά, όσον αφορά το κομμάτι της ασφάλειας και το που γίνονται τελικά, που μπορούμε να κάνουμε τη μαγεία μας και όχι μέσα στους δρόμους. Σωστά. Πάρα πολύ σωστά. Συμμετοχή σήμερα. Σήμερα ήταν πολύ αυτά τα πράγματα. Είναι η συμμετοχή ο Θόδωρας ο Δρακόπουλος που είναι στο κατάστημα τεχνικός και με το Yamaha Watch Defero 6, ένα πολύ δυνατό μηχανάκι. Όχι πολλά πράγματα για κάποιους λόγους καθαρά δικούς μας και ευελπιστούμε στο επόμενο να είμαστε στημένοι πολύ καλύτερα. Πώς βλέπουμε τη σημερινή διοργάνωση? Πάρα πολύ καλή. Έχει αρκετό κόσμο. Φαίνεται ο κόσμος περιμένει τέτοιες διοργανώσεις και μας κάνει καλό από όλες τις πλευρές, και από το θέμα των διοργανώσεων όσον αφορά το να ξεφεύγουμε λίγο από τους δρόμους, αλλά και γενικά βρισκόμαστε γύρω από αυτό που αγαπάει γενικά. Οπότε συμπλέουμε στο σκεπτικό ότι καλύτερα τα παιδιά που έχουν μια μηχανή, δυνατή ή αδύναμη, αυτό δεν μας νοιάζει, γι' αυτό υπάρχουν και κατηγορίες στα dragster, να έρθουν και να το δοκιμάσουν εδώ παρά στο δρόμο, έτσι. Ακριβώς. Το σημαντικό είναι η συμμετοχή. Έτσι. Από εκεί πέρα τα αποτέλεσματα είναι δευτερεύον. Η συμμετοχή και η εικόνα που δείχνουμε στα νεότερα παιδιά. Έχω δίπλα μου τον Δημήτρη Τσίκη, αγωνιζόμενος σε πανελλήνιο πρωτάθλημα dragster και όχι μόνο, παλαιός μάλλον αγωνιζόμενος. Σήμερα συμμετέχει εδώ με ένα αυτοκίνητο της VTAF 2, Mitsubishi Evo. Πώς βλέπεις καταρχήν τη σημερινή διοργάνωση εδώ? Κυλάει πολύ όμορφα. Ο καιρός μας βοήθησε. Άλλα βλέπαμε όμως στο ίντερνετ, φοβόμαστε για βροχές και τέτοια. Τελικά λίγο η άσφαλτος θα πρέπει να ήταν σε καλύτερη κατάσταση. Πιστεύω προς το μέλλον θα έχουμε κάνει κάτι καλύτερο. Κάτι καλύτερο για τον τόπο μας, το οποίο θα ανεβάσει πάρα πολύ τον πύχη
στον μηχανοκίνητο αθλητισμό στη Ρόδο. Έτσι πιστεύω. Ακολουθείς το πρωτάθλημα κανονικά και θες να πρωταγωνιστήσεις. Στην παρούσα φάση υπάρχει κάποια βαθμολογία, σε τι θέση είμαστε? Νομίζω αυτή τη στιγμή είμαι στη δεύτερη θέση και κρίνεται η πρώτη θέση στον τελικό, ο οποίος θα ακολουθήσει αμέσως μετά. Και ένα κοινωνικό μήνυμα να δώσουμε. Άσχετα αν κάποιος έχει ένα δυνατό ή αδύναμο αυτοκίνητο. Ναι. Το δικό σου έχει ακουστεί ότι μπορεί να είναι και στα χιλιάλογα. Τι προτείνεις αυτό το παιδί? Θα πρέπει να έρθει εδώ αντί να τρέχει στον δρόμο? Θα πρέπει, άσχετα αν, όπως είπες εσύ, η πρόσφυση είναι καλή ή όχι, άσχετα τον πρωταθλητισμό, να έρθει να το δοκιμάσει? Βέβαια, το να λάβεις μέρος σε ένα τέτοιο αγώνα είναι πάρα πολύ εύκολο. Βέβαια, με τους προβλεπόμενους κανονισμούς, κράνος, φόρμα, αν πρόκειται για ένα μηχανάκι, είναι πολύ εύκολο να λάβει κάποιος ο οποίος θέλει να το κάνει για πρώτη φορά σε ένα τέτοιο αγώνα. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Και πιστεύω πως πρέπει να τα ακολουθήσει, πρέπει να βοηθήσει την κατάσταση. Να δώσουμε μια ευχή για τη συνέχεια και για σένα, για τους αγώνες, για το νησί. Καλή επιτυχία στους αγωνιζόμενους, στις υπόλοιπες κόντες που θα γίνουν και εύχομαι στο μέλλον να πάμε ακόμα καλύτερα. Καλή επιτυχία και σε σένα, όχι μόνο σήμερα αλλά και στο υπόλοιπο του πρωταθλήματος. Έχουμε δίπλα μας τον Γιώργο Μαλιαράκη, παλιό αγωνιζόμενο, από μια, θα με επιτραπεί έκφραση, ιστορική οικογένεια, από πατέρα σε γιο. Κάποτε ο μπαμπάς είχε κερδίσει εδώ πέρα το 1978-79 και εσύ κέρδισες το σιρκουί το 99. Σήμερα όμως είσαι εδώ σε άλλη μορφή. Είμαστε πάντα στο ίδιο άθλημα αλλά σε άλλη μορφή αγωνίσματος, έτσι? Ναι, είμαστε σε αγώνα Dragster. Ίσως ο κόσμος να μην ξέρει τι είναι το Dragster και είσαι ο κατάλληλος για να εξηγήσει τι ακριβώς κάνουμε αυτή τη στιγμή εδώ. Είναι ένας αγώνας το οποίο είναι σε μια απόσταση από 0 μέχρι 402 μέτρα. Και όλη η ιστορία είναι να έχεις καλή πρόσφυση, καλό στημένο το αυτοκίνητο. Γενικά είναι μια ευθεία. Εντάξει, θες ένα πολύ δυνατό αυτοκίνητο. Προσπαθούμε τώρα με ό,τι έχουμε. Ακριβώς. Είναι και η καιρή δύσκολη. Η καιρή είναι δύσκολη, η κρίση υπάρχει. Πιστεύω ο επόμενος αγώνας θα είναι ακόμα καλύτερος και να έρθουν και άλλα άτομα εδώ να τρέξουν. Τι ευχόμαστε για τη συνέχεια και για διοργανώσεις εντός του νησιού αλλά και για το άθλημα? Θέλουμε ένα σιρκουί οπωσδήποτε, καμιά ανάβαση φιλερή μου, να ανέβει λίγο το νησί πολύ. Το θέλουμε πολύ. Μια ευθεία δεν μας φτάνει μόνο. Πώς θα έκρινες το διήμερο σου? Μια χαρά, πολύ ωραία. Ήρθα και πέρασα ευχάριστα. Το σημαντικότερο, κάπου την ξέρω αυτή τη μηχανή. Εσύ την οδηγούσες πριν λίγο καιρό στο βίντεο κλιπ το Omega TV Ρόδος. Κάτι μου θυμίζει. Τι σου θυμίζει? Ομολογώ ότι δεν θα το ξανά έκανα. Ούτε άλλο βίντεο. Και η στολή και το κράνος και τα γάντια και όλος ο εξοπλισμός είναι πάρα πολύ βαρύς και κουραστικός. Απορώ πως το φοράς. Εντάξει, θέλει προπόνηση. Με τη δουλειά μπορεί να γίνουν όλα. Σήμερα αγωνίζεσαι με δύο μηχανές. Ναι, με την Suzuki GS1000 και την Husaberg X50. Ένα μικρό σχόλιο για το διήμερο. Πώς περάσαμε, πώς είδες τον αγώνα, πώς είδες την πίστα, πώς βλέπεις τις συμμετοχές? Το διήμερο ήταν πάρα πολύ ωραίο. Βλέπουμε ότι ο κόσμος θα ανταποκρίθηκε, ειδικά σήμερα, παρόλο τον καιρό και την κρίση εισαγωγικά. Ήρθαν από πάνω οι Αθηναίοι, οι οποίοι δώσαν άλλο χρώμα, με πολύ δυνατά οχήματα και αυτοκίνητα και μοτοσυκλέτες. Και μίλησα εγώ με τα παιδιά συγκεκριμένα και μου λένε ότι θα τους αρέσει να γίνεται, να καθιερωθεί αυτό. Να έρχονται συνέχεια εδώ. Είναι αυτό που λέμε ότι η Ρόδος διψάει για διοργανώσεις. Σίγουρα διψάει, αυτό το δείχνει ο κόσμος, το λέμε εμείς. Εμείς διψάμε σαν οδηγοί. Υπάρχουν και άλλοι οδηγοί που θέλουν να έρθουν και ο κόσμος σίγουρα θέλει θέαμα. Πάρα πολύ. Ένα μικρό σχόλιο για τα νέα παιδιά. Ξέρω ότι καλός ή κακός πολλά νέα παιδιά θέλουν να μοιάσουν σε αυτούς που βλέπουν εντός του τερέν, σε σένα και σε πολλούς άλλους αγωνιζόμενους που είναι πάρα πολύ γρήγοροι. Σίγουρα τα νέα παιδιά είναι ενθαρρυντικό. Υπάρχουν πολλά άτομα που ασχολούνται με μηχανοκίνητο αθλητισμό. Εγώ προσωπικά προσπαθώ να βοηθάω τέτοια άτομα, να τους βάζω σε πίστα, να φεύγουν από τον δρόμο. Γιατί εντάξει, κατά τα ψέματα και εγώ έτρεχα στον δρόμο και είχαμε άτυχες στιγμές μάλλον. Τους φέρνω εδώ να εγκληματιστούν σε αυτές τις συνθήκες. Κώστας Σιμινής, συμμετοχή από Αθήνα με ένα πάρα πολύ δυνατό ούνο. Πρέπει να είναι και το δυνατότερο στην Ελλάδα. Καταρχήν καλώς ήρθες στη Ρόδο. Είναι η πρώτη σου φορά? Ναι, πρώτη φορά. Πώς βλέπεις το νησί, παρόλο τώρα που είμαστε στην λήξη της σεζόν? Καλά είναι, ωραία. Πώς βλέπουμε το διήμερο, πώς είδαμε εδώ τον αγώνα? Ωραία, εντάξει. Θα προσπαθήσουμε να τα κάνουμε καλύτερα.
Ευχαριστημένος εσύ προσωπικά από το διήμερο? Σαν πίστα όχι και πολύ καλά, εντάξει. Άμα βελτιωθούν θα ξανάρθουν. Να δώσουμε και ένα κοινωνικό μήνυμα. Έγινες γνωστός μέσα από πατήματα στο δρόμο και εκτός Ελλάδας, έτσι, από τα θρυλικά σου πατήματα τότε. Τι πρέπει να πούμε στα καινούρια παιδιά, στα νέα παιδιά που επιθυμούν να τρέξουν να δοκιμάσουν το αυτοκίνητό τους, τώρα που βλέπεις και τις δύο όψεις του αθλήματος? Στον αγώνα είναι πολύ καλύτερα. Ούτε κινδύνους, ούτε τίποτα. Ένα σχόλιο για την πορεία του αυτοκινήτου, είσαι ευχαριστημένος? Ακόμα το ψάχνουμε, είναι οι πρώτοι αγώνες, σιγά σιγά θα το βρούμε. Ένα ευχαριστήριο. Καλές για να μπορέσουμε να κάνουμε κάτι καλό. Είναι πολύ δύναμη έτσι και όπως βλέπει ο κόσμος, 400 μέτρα περνάς στον αέρα κυριολεκτικά. Να ευχαριστήσουμε κάποιους ανθρώπους που είναι δίπλα σου. Τον Τζακανίκα που με βοηθάει και τον βοηθό του τον Κώστα. Όλοι, ο Πασπαλάς, όλοι. Ο Αγγέλης Πασπαλάς. Ξέρεις ότι ήταν και μηχανικός μου, έτσι? Ναι. Έφτιαχνα Παπαγιάννη και Ρατέα μαζί με Πασπαλά μαζί. Honda S2000 Turbo, ένα καθαρά αγωνιστικό αυτοκίνητο. Η εκτιμόμενη υποδύναμή του ξεπερνάει τα 1000 άλογα στην παρούσα φάση. Έχει γράψει ένα καταπληκτικό χρόνιο 9 δευτερόλεπτα για 400 μέτρα στο τυμπάκι, με πολύ λιγότερα άλογα και περιμένουμε στην πορεία του πρωταθλήματος Dragster να κατέβει ακόμα περισσότερο. Να σας πω ότι τα 9 δευτερόλεπτα είναι χρόνος που πετυχαίνουν οι πάρα πολύ δυνατές και γρήγορες μηχανές. Απολαύστε το. Μιχάλης Μιχελής επάνω στο θρόνο του. Καταρχήν να καλωσορίσουμε και το νέο μέλος της οικογένειας, έτσι, να σου ζήσει, συγχαρητήρια. Πάμε στα αγωνιστικά τώρα. Πώς είδες το διήμερο? Πολύ ωραίο το διήμερο, λίγη πρόσφυση έλειπε από την πίστα μας, το οποίο πιστεύω θα φτιαχτεί στο προσεχές μέλλον για να έρθουν περισσότερος κόσμος ακόμα και να έχουμε ένα ωραίο πανελλήνιο πρωτάθλημα. Σε λίγη καλύτερη πρόσφυση, λίγο περισσότερη δουλειά, ο σύλλογος είναι καινούριος, πιστεύω θα είμαστε καλύτεροι στον επόμενο, κάθε αγώνας και καλύτερο. Τι οδηγάς? Οδηγώ ένα Hayabusa Nitro στην κατηγορία Super Street, έχω φτάσει στο τελικό και σε λίγο πάμε για την τελευταία κόντρα. Ο κόσμος που μας κοιτάει δεν ξέρει το Hayabusa και εγώ προσωπικά. Να πούμε λίγο κυβικά και άλογα υποδύναμη. Κυβικά είναι 1340 κυβικά, υποδύναμη είναι στα 230 άλογα τροχό. Αυτά είναι το μηχανάκι. Που σημαίνει ότι έχει και τον κυβισμό αλλά και την υποδύναμη ενός κανονικού αυτοκινήτου. Βεβαίως, σαφώς είναι σχεδόν κιλό ανά ύπο. Βεβαίως είναι 1340 κυβικά, έχει πολύ μεγάλη ροπή, τραβάει το φορτίο του, είναι ένα πολύ γρήγορο μηχανάκι. Βγαίνοντας από τα 400 μέτρα, τι ταχύτητα λένε τα ηλεκτρονικά μηχανήματα? 249 χιλιόμετρα. Πώς νιώθεις εκείνη τη στιγμή? Υπέροχα. Πάρα πολύ ωραία. Δεν χρειάζεται να πούμε. Δεν ξέρω πάρα πολλά από μηχανές, γιατί αγωνίζομαι στα αυτοκίνητα. Ομολογώ ότι φοβάμαι. Χωρίς να έχω πολλές γνώσεις, για μένα σήμερα και χθες έκλεψε στην παράσταση. Εντάξει, είχαμε κάποια προβλήματα και με το συμπλέχτη και με καμένη φλάτζα τρέχαμε. Δεν είχαμε τα απαραίτητα γρανάζια, δεν ξέραμε πώς δουλεύει η πίστα κτλ. Και τώρα σήμερα που ξεκίνησε να δουλεύει λίγο η πίστα, σταμάτησε να σπινιάρει και βγήκε σε σούζα. Ήταν αρκετά επικίνδυνη όλη η διαδρομή. Εντάξει, ευχαριστημένος είμαι και στη μία κατηγορία και στην άλλη είμαι εντός τριάδας και αυτό με ευχαριστεί. Όταν τελειώνει ένας αγώνας, να είμαι πάντα στην τριάδα, να μην χειροκροτάω τους άλλους, να χειροκροτάνε οι άλλοι εμένα. Αυτό είναι το πιο ευχάριστο σε κάθε αγώνα. Πάρα πολύ ωραία. Πες μου λίγο ονοματεπώνυμο, κάποιο χορηγό που πρέπει να πούμε να ευχαριστήσουμε και από πού έχεις έρθει, γιατί δεν είσαι συμμετοχή από Ρόδο. Έχω έρθει από Αθήνα, χορηγός είναι ο Σπυρόπουλος ο Μπάμπης. Κατηγορία που τρέχω είναι η Street 2, τώρα εδώ λόγω που δεν είχε πολλές συμμετοχές τρέξαμε και σε μια μεγάλη κατηγορία, στη Super Pro, που και εκεί έφερα τρίτη θέση και είμαι ευχαριστημένος και ονομάζομαι Χαριλάου Νίκος. Νίκο, έχεις ξαναέρθει στη Ρόδο? Στη Ρόδο έχω έρθει το 2004 πάλι σε αγώνα Dragster. Και εκεί πάλι τότε είχα βγει πρώτος στην κατηγορία τη συγκεκριμένη με ένα Yamaha Ro 1. Πολύ ωραία. Θα ξαναρχόσουνα δηλαδή? Λέμε να ξανάρθουμε, υποσχεθήκαν τα παιδιά ότι θα κάνουν δουλειά στην πίστα και λέμε να ξανάρθουμε. Ωραία. Καλή επιτυχία και σήμερα αλλά και στον αγώνα του Πανελλήνιου Πρωταθλήματος. Να είσαι καλά. Και μετά την πίστα και τους αγώνες Dragster πάμε στον δρόμο και στο ολοκαίνουριο και πάρα πολύ καλό Skoda Yeti. Μπορεί ο καιρός σήμερα να είναι συνεφιασμένος, η ψυχολογία μου όμως είναι ανεβασμένη. Είμαι στην Λεωφόρο του 138 σε εγκαταστάσεις της Skoda Καλιγάς
και έχω ραντεβού με τον υπεύθυνο πωλήσεων για να οδηγήσω το Skoda Yeti. Πάμε να δούμε. Σε πήρα χθες τηλέφωνο. Ναι. Για το Skoda Yeti. Μιλήσεις για το Skoda Yeti. Καλώς ήρθες. Θέλεις να ρίξουμε μια ματιά στο αυτοκίνητο? Μήπως να το οδηγήσουμε κατευθείαν? Πολύ ευχαρίστως. Να τα δούμε όλα στην πράξη. Φύγαμε. Ωραία. Φτάσαμε στην Ψήνθο. Δεν έχεις παράπονο, σου έκανα καλή βόλτα. Δεν έτρεχα και στο δρόμο. Καθόλου. Το παν είναι να απολαύσεις και την διαδρομή, έτσι. Τι οδηγάμε? Οδηγάμε το Skoda Yeti, μοντέλο 2011, κινητήρας 1400 κυβικά TSI. TSI δηλαδή? Ναι, δηλαδή μιλάμε για turbo κινητήρα τελευταίας τεχνολογίας, ο οποίος συνδυάζει εκρηκτικές επιδόσεις και ταυτόχρονα πολύ χαμηλές καταναλώσεις. Μεγάλη αξιοπιστία, πολύ μεγάλη ροπή και καλή απόκριση γκαζιού από πολύ χαμηλές στροφές. Αυτό το βλέπω ότι πηγαίνω σχεδόν με μία σχέση πάνω από ό,τι οδηγάω κανονικά και το αυτοκίνητο έχει την διάθεση να ανεβάσει και να τραβήξει. Ακριβώς, σε όλο το φάσμα των στροφών έχουμε άνεση κινήσεων στο αυτοκίνητο, δηλαδή και σε χαμηλές στροφές μπορούμε χωρίς να αλλάξουμε μία ταχύτητα να κάνουμε άνετα την προσπέρασή μας. Χωρίς να ανεβάσουμε πολλές στροφές κάνουμε καλύτερη κατανάλωση και γενικά έχει ομαλή λειτουργία, κινείται αθόρυβα, κινείται άνετα μέσα στην πόλη και εκτός και είναι ευχάριστο για τους επιβάτες. Είναι ευχάριστο για τους επιβάτες γιατί η ποιότητα κύλησης είναι πάρα πολύ καλή, ενός μεγαλύτερου αυτοκινήτου και για μένα και ακριβότερου από το Skoda Yeti, το οποίο ξεκινάει από... Το συγκεκριμένο αυτοκίνητο ξεκινάει λίγο παραπάνω από τις 17.000 ευρώ και όπως είπες ακριβώς έχει πολύ καλή σχέση τιμής, εξοπλισμού και ποιότητας. Με άλλα λόγια, δηλαδή έχει πολύ καλό value for money. Από βασικό εξοπλισμό τι έχουμε σε αυτό το αυτοκίνητο? Λοιπόν, στη βασική έκδοση. Ναι, αυτή η έκδοση που οδηγάμε είναι και η βασική και πλέον στη βασική... Συγγνώμη που σε διακόπτω, ναι, Μεγακλή, αλλά βλέπω ότι είναι υπερπλήρης. Οπότε καλό είναι να μας κάνεις μια αναφορά. Δηλαδή
δεν υπάρχει κάτι που μπορούμε να πούμε ότι λείπει από αυτό το αυτοκίνητο. Όσον αφορά τον εξοπλισμό τώρα, εξωτερικά ζάντες αλουμινίου, 16άρες, προβολής ομίχλης, το κεντρικό κλείδωμά του με τον τηλεχειρισμό, 4 αερόσακους εσωτερικά, μπρος πίσω ηλεκτρικά παράθυρα, ηχοσύστημα με MP3, το air condition του, το υδραυλικό τιμόνι όπως έχεις καταλάβει, τα στροφόμετρα, ταχύμετρα, δηλαδή πλήρες ταμπλό. Πολύ καλά. Και επίσης έχει και το πολύ σημαντικό είναι το εξατάχυτο κυβότιο, το οποίο και κάνει καλή κατανάλωση καυσίμου, βελτιώνει δηλαδή την κατανάλωση αυξάνοντας την απόδοση του αυτοκινήτου και ξεκουράζει και ταυτόχρονα τον κινητήρα, ώστε να έχεις μεγαλύτερη ζωή, ας πούμε, στο μέλλον. Καταρχάς έχει δισκόφρενα μπρος πίσω και μάλιστα μεγάλου διαμετρήματος. Επίσης έχει σύστημα αντι-spin, περιορισμένης ολίσθησης διαφορικό. Πολύ καλό. Που το οποίο, αν και το αμάξι δεν είναι τετρακίνητο, βοηθάει πάρα πολύ, δηλαδή βοηθάει παραπάνω από ένα συμβατικό αυτοκίνητο δρόμου, έτσι. Επίσης το ύψος που έχει το αυτοκίνητο από το έδαφος είναι αυξημένο, χωρίς όμως να επηρεάσει την οδική συμπεριφορά. Ακριβώς. Δηλαδή σε κάποια κομμάτια που ίσως να σε φόβησαν στη διαδρομή, ερχόμασταν λίγο γρηγορότερα δηλαδή από το κανονικό. Έτσι. Εμένα το συγκεκριμένο αυτοκίνητο, παρόλο το ύψος, μου έδωσε μία ασφάλεια, μία σιγουριά. Δηλαδή σου εμπνέει η εμπιστοσύνη. Ακριβώς. Δεν αισθάνθηκες κάποια στιγμή ότι μπορεί να κινδυνεύεις καθόλου και πουθενά. από μια απότομη καθόλου στροφή. Και πουθενά. Από ό,τι είδα και προηγουμένως σε μια γρήγορη προσπέραση που έκανες, ενώ ας πούμε δεν είχες, ας πούμε, και πολλή ορατότητα, έγινε σχετικά γρήγορα σβέλτα. Ακριβώς. Και με άνεση, έτσι, χωρίς Έγινε να με ζοριστείς άνεση το σβέλτα, αυτοκίνητο. ναι, και χωρίς να κατεβάσω ταχύτητα. Να. Είναι αυτό που λέγαμε στην αρχή, στο κομμάτι της ελαστικότητας του κινητήρα Ακριβώς. και της ροπής από χαμηλά. Όλα αυτά βέβαια τα δίνει η τουρμπίνα, έτσι. Είναι το σύστημα της τουρμπίνας που βοηθάει και στην επίδοση την αυξημένη, αλλά και στην κατανάλωση. Είναι το μέλλον ουσιαστικά. Αυτοί οι κινητήρες που βγήκανε τώρα θα κυριαρχήσουν στο μέλλον και εμείς σαν Skoda και σαν Volkswagen Group το έχουμε πλέον εμπεδώσει και σχεδόν όλα τα μοντέλα βγαίνουν με turbo. Εγώ τους λέω κινητήρες πασπαρτού του group. Μάλιστα. Έχουν μπει παντού, είναι χρόνια στην αγορά, μας έχουν δείξει την αξιοπιστία τους. Έτσι ακριβώς. Δεν ζητάνε τίποτα κυριολεκτικά. Πολύ χαμηλή συντήρηση. Ακριβώς. Αραιά διαστήματα σέρβις, μιλάμε για κάθε 20.000 χιλιόμετρα. Τίποτα. Βασικά πράγματα, φίλτρα, λάδια και δηλαδή γενικός έλεγχος του αυτοκινήτου. Το αμάξι δεν έχει μάντες χρονισμού, είναι με καδένα. Πολύ καλό. Άρα μειώνεται και το κόστος συντήρησης μακροχρόνια. Επίσης σημαντικό να πούμε ότι το αμάξι προσφέρεται σε πάρα πολλές εκδόσεις. Και σαν εξοπλισμό αλλά και σαν κινητήρες. Ας ξεκινήσουμε με τους κινητήρες. Ακριβώς. Οι κινητήρες που ξεκινάει το Yeti είναι 1200 με 105 άλογα TSI. Η δεύτερη που είναι αυτό που οδηγάμε, η δεύτερη έκδοση, τα 1400 με 122 άλογα. Πολύ πρόθυμα άλογα. Πολύ. Και να πούμε κιόλας ότι εάν το αυτοκίνητο αυτό το βάλουμε στο δυναμόμετρο, θα βγάλει 137 με 138 ύπους. Αυτό είναι του group ένα μικρό έτσι παράπτωμα με την καλή έννοια ότι όλα τελικά βγάζουν παραπάνω από ό,τι δηλώνει. Ακριβώς. Είναι πολύ καλύτερο από το να πας αυτοκίνητο στο δυναμόμετρο και να βγάλει λιγότερα από αυτά τα ονομαστικά που λέει, ας πούμε, η εταιρεία ανακοινώνει στους καταλόγους της. Ακριβώς. Δηλαδή με άλλα λόγια δεν υπάρχει περίπτωση να βγάλει κατώτερη ισχύ ο κινητήρας από αυτά που αναφέρει. Κατάλαβα. Μου είπε στην αρχή ότι εκτός από τις δικίνητες εκδόσεις έχουμε και εκδόσεις με κίνηση και στους 4 τρόπους. Ακριβώς. Μάλιστα. Λοιπόν, επίσης να τονίσουμε εδώ ότι έχει χρησιμοποιηθεί το 4ης γενιάς Haldex κυβότιο ταχυτήτων, το οποίο κατανέμει τη ροπή ανάλογα με την πρόσφυση στον κάθε τροχό ξεχωριστά. Με άλλα λόγια, και ένας τροχός να έχει πρόσφυση σε μια δύσκολη διαδρομή θα μας βγάλει από τη δυσκολία με πολύ άνεση.
Οι κινητήρες που χρησιμοποιεί η τετρακίνητη έκδοση, γιατί σαφώς έχουμε μια επιβάρυνση. Έχουμε κάποιες αυξημένες ανάγκες. Ακριβώς, τριβές και απώλειες. Ακριβώς. Οι απώλειες είναι ελάχιστες λόγω του τελευταίας γενιάς νοικοτήτου ταχυτήτων. Που δηλαδή, σημαίνει αυτό ότι δεν έχουμε τετρακίνηση συνεχώς και αυτό έχει να κάνει με μειωμένες φθορές και μειωμένη κατανάλωση, έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Απλά έχουμε μπροστά και μόλις παραδείγματος χάρη χαθεί κάπου η πρόσφυση, κλειδώνει και ο πίσω. Να δώσουμε δηλαδή στον τηλεθεατή να καταλάβει. Λειτουργεί ελεύθερα συνεχώς. Δηλαδή σε μια ανηφόρα θα δώσει παραπάνω δύναμη στους πίσω τροχούς. Ωραία. Σε μια ανομαλία εδάφους θα το μοιράσει ισόμορφα. Δηλαδή αναλόγως δηλαδή και τις ανάγκες του οδοστρώματος. Τώρα οι κινητήρες που χρησιμοποιούνται είναι 1800 κυβικά TSI με 160 ύπους, βενζινοκίνητο. Πολύ καλά. Επίσης και diesel κινητήρας 2000 κυβικών με 3 εκδόσεις, 110, 140 και 170 άλογα. Να τονίσουμε τώρα ότι στην γκάμα του Yeti προσθέθηκε ένας ακόμα κινητήρας για τη δικίνητη έκδοση, ο 1600 ο diesel, με τη γνωστή ονομασία Green Line. Είναι η Green Line, είναι η καινούρια σειρά του Yeti που βγαίνει με καθαρό σκοπό τις χαμηλές καταναλώσεις. Έχει παρουσιαστεί πρόσφατα, θα είναι στη χώρα μας μέσα στον Οκτώβριο και είναι διαθέσιμο από αυτή τη στιγμή που μιλάμε, δηλαδή θα μπορούμε να κάνουμε παραγγελία. Πολύ ωραία. Το αυτοκίνητο αυτό ξεκινάει περίπου στις 19.500 ευρώ. Είναι ένα αυτοκίνητο που καλύπτει μεγάλο φάσμα κοινού, γιατί όπως είπαμε ξεκινάει από τα 1200 κυβικά στην απλή έκδοση και καταλήγει στα 2000 κυβικά με τετρακίνηση, άρα μπορεί να χρησιμοποιηθεί από πολλούς διαφορετικούς καταναλωτές και ο κάθε καταναλωτής θα βρει το Yeti που του αρμόζει. Ακριβώς. Μεγακλή, βλέπω εδώ στο πίνακα των ενδείξεων στο Cadran 3, 4 και ένα τοξάκι που λέει ανέβα και κατέβα. Τι σημαίνει αυτό ακριβώς, τι είναι? Ναι, ακριβώς. Αυτό είναι το σύστημα που μας βοηθάει να κάνουμε καλύτερη κατανάλωση όσο οδηγάμε. Είναι η ένδειξη αλλαγής ταχύτητας. Αυτή τη στιγμή μου λέει 3 και ένα τοξάκι προς τα πάνω. Σημαίνει δηλαδή να βάλω τετάρτη. Σημαίνει ότι είναι η κατάλληλη στιγμή να αλλάξουμε ταχύτητα. Με τέταρτη σχέση στο εξάρι σασμάν του Skoda Yeti ανεβαίναμε. 2 άτομα, air condition, είναι αρκετά βαρύ. Έτσι, σου δίνει την αίσθηση ενός αυτοκίνητου που έχει βάρος. Είναι αρκετά στιβαρό και με αυξημένη στρεπτική ακαμψία, οφείλω να ομολογήσω. Παρ' όλα αυτά, με τετάρτη 1400 κυβικά TSI Turbo και 122 άλογα, είναι αξιοπρεπέστατο στον δρόμο. Ναι. Για όλα αυτά που λέγαμε πριν, Ακριβώς. για την οικογένεια του 21ου αιώνα. Σαν έτσι γενική εικόνα, αυτή βέβαια την έχει ο τηλεθεατής, εγώ πίσω από το τιμόνι, να πω ότι έχω ενθουσιαστεί και ευχαριστηθεί την βόλτα μας. Χαίρομαι πάρα πολύ. Να ευχαριστήσω και εσένα, αλλά και την εταιρεία Skoda Kaligaz που μας διέθεσε το αυτοκίνητο να το διαθέσουμε. Θέλω, αν μπορείς, να μας πεις λίγο και τη διεύθυνση και ολοκληρωμένη την ονομασία της εταιρείας και που μπορούμε να σας βρούμε και τα τηλέφωνα κτλ. Η εταιρεία Ιώτα Kaligaz και ΣΥΑ εδρεύει στη Λεωφόρο Λίνδου 138. Είναι ακριβώς, να μην πούμε ακριβώς το Ροδίνι, είναι λίγο μετά το Ροδίνι. Είναι εντός ορίων πόλεως δηλαδή. Θα τη δείτε, όποιος περνάει μπορεί να δει τις ταπέλες και θα το βρει πολύ εύκολα. Είναι μια κάθετη μονάδα η οποία διαθέτει σέρβις, φανοποιείο, ανταλλακτικά, έκθεση, αξεσουάρ, όλες δηλαδή τις παροχές που μπορεί να χρειαστεί ένας πελάτης ενδιαφερόμενος. Εκεί πέρα βέβαια θα ζητήσει εσένα, τον υπεύθυνο πολίτων, τον Μεγακλή, εξυπηρετικός, πάρα πολύ σωστός, ολοκληρωμένος και είμαι σίγουρος ότι μας έπαιζε πάρα πολύ καλά. Ευχαριστώ πολύ και εύχομαι αυτό. Σε κρίνει ένας παλιός συνάδελφος. Αυτό είναι πολύ βασικό που λες. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά σου λόγια. Μου ανεβάζεις το ηθικό. Και να είσαι σίγουρος ότι θα τα ξαναπούμε και στη συνέχεια. Μακάρι. Έτσι. Και γιατί όχι και για μια πιθανή
αγορά, έτσι. Βεβαίως. Τώρα που είδες το αυτοκίνητο και έχεις καταλάβει τις πραγματικές αρετές. Σου έχω πει ότι με ενδιαφέρει πραγματικά. Μπορεί να το σκεφτείς. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Πάμε γρήγορα να δούμε σκούτερ. Πολύ εντυπωσιακά. Κάνουμε ένα μικρό break και ξαναγυρίζουμε πάλι για δίτροχα. Λοιπόν, σήμερα είναι ο τρίτος από τους 5 προγραμματισμένους αγώνες που έχουμε κάνει για τα σκούτερ για το τοπικό πρωτάθλημα. Σε λίγο τώρα θα αρχίσει το πρώτο σκέλος. Τη διοργάνωση αυτή την κάνουμε από την αρχή του χρόνου και ευελπιστούμε ότι θα την φέρουμε σε πέρα μέχρι τον επόμενο μήνα. Σήμερα συμμετέχουν 7 άτομα γιατί έχουμε ακόμη 1-2 αλλά δεν ήταν έτοιμοι σήμερα να συμμετάσχουν και έτσι τους αφήνουμε περιθώριο για την επόμενη αγώνα. Τα σκούτερ αυτά είναι ενιαία η κατηγορία, 50 κυβικά εκατοστά και όλα είναι με τα ίδια ανταλλακτικά πάνω, δηλαδή για να παίζει ρόλο ο οδηγός και όχι το όχημα. Προσπαθούμε δηλαδή να γίνει όσο πιο ενιαία γίνεται η κατηγορία. Are you ready? Are you ready? Στο πρώτο μέρος της εκπομπής είδαμε δύναμη και ταχύτητα. Τώρα πάμε να δούμε δεξιοτεχνία.
Έχουμε μαζί μας τον Τσαμπίκο Γερόλυμο. Συμμετέχεις για δεύτερη φορά σε αγώνα δεξιοτεχνίας και είσαι ένας από τους μικρότερους, αν όχι ο μικρότερος, που λαμβάνουν μέρος σε αυτόν τον αγώνα. Ο μικρότερος οδηγός. Τι ηλικία δηλαδή? Είμαι 21 ακριβώς. Μ' άρεσε να οδηγάω, το χόμπι μου. Οδηγώ ένα Golf GT 1400 TSI. Τα χρήματα που θέλεις για να μπεις σε μια δεξιοτεχνία δεν είναι πάρα πολλά. Δεν είναι πάρα πολλά. Οπότε πρέπει να καλέσουμε όλα τα παιδιά της ηλικίας, ακόμα και αυτούς που μόλις βγάλαν δίπλωμα, να έρθουν και να δοκιμάσουν μια δεξιοτεχνία που μόνο θετικά θα είναι αυτά που θα αποκομίσουν. Φυσικά, για να μπει στη δεξιοτεχνία δεν χρειάζεται ούτε καινούργιο αυτοκίνητο, ούτε να είσαι εμπειρος οδηγός. Πιστεύω ότι αν κάποιος ξέρει να οδηγεί καλά, ας το πούμε, μπορεί να μπει στη δεξιοτεχνία να δοκιμάσει την τύχη του. Είναι τιμή μου που έχω δίπλα μου σε ένα κατεξοχήνατο κρατούμενο άθλημα μια γυναίκα οδηγό και μάλιστα με αξιώσεις και πολύ ανταγωνιστική, Λιμπεροπούλου Κόμισσα. Γεια σου. Γεια σας. Συμμετέχει ενεργά στο άθλημα και όχι μόνο, με ένα αρκετά δυνατό και απαιτητικό αυτοκίνητο και διακρίνεται συνεχώς. Δύο λόγια. Τρέχω με αυτό το αυτοκίνητο, είναι Renault 5 1800. Κανονικά είναι για σιρκουίτ, είναι δύσκολο να τρέξω εδώ μέσα, αλλά το πολεμάμε, προσπαθούμε. Βέβαια οδηγάς ένα αγωνιστικό αυτοκίνητο. Είσαι από τις τυχερές που έτυχε να έχεις να φτιάξεις. Μπορούν όμως να έρθουν και γυναίκες να τρέξουν με ένα καθημερινό αυτοκίνητο. Είναι ιδιωτικά τους, με αυτά που κάνουν τη δουλειά τους. Και θα είναι και πολύ πιο εύκολα αντί με αυτό εδώ πέρα. Έχουμε μαζί μας τον Τάσο Αρνά, ψυχή όλων αυτών που διαδραματίζονται εδώ και πάρα πολύ καιρό, είτε σε πίστες, είτε εδώ στο πάρκινγκ του Αθλητικού Κέντρου Καλυπάτηρα. Τάσο, έχεις κάνει τη διαφορά. Φτάσαμε τώρα να είμαστε στον 7ο αγώνα για το σύλλογο και για το 2011 έχουμε ακόμα μία διοργάνωση. Για όσους βέβαια δεν ξέρουν ότι τέτοιες συμμετοχές του αριθμού 42 και 48 οι προηγούμενοι δεν υπάρχουν ούτε στο Πανελλήνιο. Αυτό δεν είναι μόνο δικιά μου επιτυχία, είναι επιτυχία του συλλόγου που έχει να κάνει με παιδιά που αγαπάνε αυτό που κάνουν, έχει να κάνει με αγνά παιδιά που είναι στον χώρο καινούργοι, γιατί και αυτοί χρειάζονται. Το σημαντικότερο απ' όλα είναι να μαζέψουμε τα παιδιά που είναι έξω στον δρόμο, να έρθουν σε ασφαλείς χώρους, γιατί δεν τρέχουμε στην πίστα με ασφάλεια παρά στον δρόμο, με συνεργασία βέβαια την Ευθύτα και την κυρία Καρίδη και τον κύριο Βλάση. Έχουμε τον κύριο Καραμιχάλη δίπλα μας, ο οποίος μόλις τώρα έκανε τον καλύτερο χρόνο του αγώνα, ο οποίος είναι... Mitsubishi Garisma. Ο χρόνος? 45-1. Ο καλύτερος χρόνος του αγώνα που μόλις έγινε, έτσι. Ναι. Τι θα λέγαμε σε όλους αυτούς οι οποίοι μας βλέπουν πίσω από το κάγκελο και δεν συμμετέχουν? Πρέπει να μπουν και αυτοί μέσα, να δοκιμάσουν τι να κάνουν. Καλό είναι για αυτούς. Και όχι να τρέχουν στον δρόμο. Σίγουρα. Πάνω απ' όλα να μην τρέχουν στον δρόμο. Είτε μας αρέσει είτε όχι, τα κράνη σώζουν ζωές. Κάποιοι τα φορούν γιατί πιστεύουν σε αυτά και κάποιοι για να γλιτώσουν το πρόστιμο. Το κράνος δεν είναι ούτε διακοσμητικό ούτε απλά υποχρεωτικό. Το σωστό κράνος σώζει ζωές και όπως όλα τα πράγματα χρειάζεται και αυτό συντήρηση. Ο Κώστας επισκέπτεται τον Αντώνη Βαρέλη για να μάθει τα μυστικά του κράνους. Βρισκόμαστε στη Βακάρ, μαζί μας είναι ο Αντώνης Βαρέλης και έχω έρθει σήμερα για να μιλήσουμε για τα κράνη. Αντώνη, γεια σου Κώστα. Θέλω σαν πιο ειδικός να με βοηθήσεις στην επιλογή ενός κράνους. Ειδικός ως πολιτής, έτσι. Λοιπόν. Ειδικός γενικότερα. Στους δύο τροχούς, στα κράνη, στον εξοπλισμό. Ωραία. Ένα βασικό σημείο που πρέπει να προσέξουμε στο κράνος είναι να έχει ανταλλακτικά και προδιαγραφές. Όταν ένα κράνος έχει προδιαγραφές σημαίνει ότι έχει και την ανάλογη ασφάλεια και όταν έχει προδιαγραφές σίγουρα θα έχει και ανταλλακτικά. Δηλαδή όταν μας χαλάσει ένα τζαμάκι ή μας χαλάσει ένα εσωτερικό μάγουλο ή επένδυση, σίγουρα θα μπορέσουμε να βρούμε ανταλλακτικό. Αυτό είναι το πρώτο πράγμα που πρέπει να κοιτάξουμε σε ένα κράνος. Το δεύτερο πράγμα που πρέπει να κοιτάξουμε, όπως είπα και πριν, είναι το υλικό. Υλικά υπάρχουν τρία βασικά, είναι το θερμοπλαστικό,
που είναι τα απλά κράνη, τα οικονομικά που λέμε. Είναι το Fiber Class, που συνήθως είναι τα μεσαία κράνη. Το Fiber Class βοηθάει στο να είναι λίγο ελαφρύτερο το κράνος. Βέβαια είναι πιο ακριβώς σαν υλικό. Και το τρίτο και το καλύτερο είναι το Carbon, που εκεί πάμε βέβαια σε βάρος ίσως και κάτω από 1 κιλό. Όπως είναι αυτό που έχουμε αυτή τη στιγμή εδώ, έτσι. Ναι, όπως είναι αυτό εδώ. Και τα τρία παρέχουν την ίδια ασφάλεια σαν υλικά, εκτός από την ποιότητα και το βάρος. Όχι. Είναι και τα τρία το ίδιο? Όχι. Όσο ανεβαίνουμε σε ένα υλικό, έχουμε και μεγαλύτερη ασφάλεια. Βέβαια, ακούμε κατά καιρούς και κάποιες τιμές που πλησιάζουν τα 1.000 ευρώ. Αυτό δεν σημαίνει ότι όσο πιο ακριβό είναι ένα κράνος, έχει και μεγαλύτερη ασφάλεια. Από ένα σημείο και πάνω, δηλαδή από τα 500-600 ευρώ και πάνω, στην ουσία πληρώνουμε τις χορηγίες στους αγώνες, πληρώνουμε το όνομα, πληρώνουμε τέτοια πράγματα. Γι' αυτό νομίζω ότι μια καλή τιμή είναι εκεί στα 500-600 ευρώ, για να πεις ότι πήρα κάτι αρκετά καλό. Τώρα, μια μεσαία τιμή είναι στα 200 με 300 ευρώ και μια στάνταρ, δηλαδή η βάση μας για να πούμε ότι έχουμε ένα κράνος και πιστεύουμε ότι θα μας προστατεύσει όταν πέσουμε, άσχετα το τι όχημα έχουμε, δηλαδή 50 125 χιλιάρι, δεν παίζει καν, το κεφάλι είναι ίδιο. Βέβαια εντάξει, παίζει ρόλο τα χιλιόμετρα, αλλά ναι, όταν πέσεις έστω και με λίγα χιλιόμετρα, το κεφάλι περίπου παθαίνει την ίδια ζημιά. Το ελάχιστο που πρέπει λοιπόν να δώσει κάποιος για ένα κράνος είναι περίπου στα 150 ευρώ. Σε αυτά τα 150 ευρώ σίγουρα παίρνει μια επώνυμη εταιρεία, που σημαίνει ότι θα έχει μια εγγύηση τουλάχιστον 2 έτη. Και τα ανταλλακτικά που είπαμε προηγουμένως. Η Ζελατίνα σέρβις έχει, τουλάχιστον στις δικές μας εταιρείες, έχει 2 χρόνια σέρβις δωρεάν. Από εκεί και πέρα να πούμε και κάτι για τη ζελατίνα που πολλοί κόσμος δεν το ξέρει. Συνήθως η ζελατίνα είναι αυτό το μπροστά κομμάτι εδώ. Έτσι. Λοιπόν, συνήθως είναι ένα από τα ακριβά κομμάτια του κράνους. Γιατί έχει κάποια φίλτρα που είναι για τον ήλιο, για τα φώτα του βράδυ. Μπορεί μια τέτοια ζελατίνα να ξεκινήσει από 15 ευρώ και να φτάσει έως και τα 100. Έτσι, γιατί όταν ακούσει ο πελάτης 30 και 40 ευρώ για μια ζελατίνα από ένα κράνος που το έχει αγοράσει 150 ευρώ, πιστεύει ότι είναι εξωφρενικό το ποσό. Δεν είναι εξωφρενικό, γιατί πρέπει να σκεφτούμε ότι μέσα από εκεί κοιτάμε με τα μάτια μας. Οπότε πρέπει να έχει όλες τις προδιαγραφές, πρέπει να έχει επεξεργασία και αυτό ανεβάζει το κόστος της ζελατίνα και γι' αυτό και κάνουν τόσο. Να πούμε και μερικά πράγματα αφού αγοράσουμε το κράνος. Βλέπω αρκετούς αναβάτες ότι χρησιμοποιούν κράνος το οποίο δεν τον ημάντα, το λουράκι που έχει από κάτω. Αυτό είναι πάλι το μεγαλύτερο λάθος που μπορούμε να κάνουμε, τουλάχιστον εμείς που φοράμε κράνος. Γιατί αν μας τύχει το απρόπτο, τότε το κράνος θα φύγει πάνω από το κεφάλι. Ουσιαστικά είναι σαν να μην το φοράμε. Δηλαδή όταν δεν το δέσουμε είναι... Μπορεί να μας κάνει και ζημιά. Οπότε βασική προϋπόθεση είναι με το που φορέσουμε το κράνος να είναι δεμένο. Βέβαια, για να φορέσουμε το κράνος πρέπει να εξετάσουμε όταν το αγοράζουμε και όχι το νούμερο. Πολύ βασικό. Πρέπει το κράνος να είναι το δικό μας νούμερο. Το δικό μας νούμερο συνήθως οι πολιτές το βρίσκουν από την περίμετρο του κεφαλιού μας και έτσι βγαίνει το κράνος. Δεν πρέπει, Αντώνη, να πάρουμε ένα κράνος το οποίο να παίζει στο κεφάλι μας, να υποθέσω. Ή να παίζει, είναι υπερβολικά στενό. Ή να ζοριζόμαστε να το βάλουμε και να το βγάλουμε. Έτσι πρέπει ακριβώς. Να βρεθεί ακριβώς το size. Ναι, και υπάρχει τρόπος για να βρεθεί σωστά το νούμερο, όπως σας είπα και πριν, με το μέτρημα. Να δούμε λίγο και το δικό μου το κεφάλι, τι κράνος θα βάλει. Βεβαίως, Κώστα μου, θα πάρει το κατάλληλο εργαλείο. Για να δούμε λίγο. Αυτό εδώ είναι. Γυρνάω ή με. Όχι όπως είσαι, μια μου χαλάσει τα μαλλιά. ειδική μεζούρα, θα δείξουμε εδώ. Ας πούμε, εσύ φοράς 56. Το 56 είναι το small. Αν πιάσουμε ένα κράνος και το γυρίσουμε από πίσω που έχει ένα μικρό ταμπελάκι, θα δούμε ότι το 56 είναι το small. Είναι τόσο απλό. Κανείς δεν το κάνει όμως. Μικρό κεφάλι έχω τελικά. Ναι, τώρα από μυαλό δεν ξέρω. Όχι, άστο αυτό, άλλη ιστορία. Αυτό, αν δεν κάνω λάθος, είναι small. Ναι, είναι small, είναι το νούμερό σου. Μπορούμε να δείξουμε και εδώ στους φίλους μας πώς πάνε τα νούμερα. Είναι 56 small. Και είναι και το αγαπημένο μου. Είναι πολύ εύκολο λοιπόν να βρούμε το νούμερό μας. Στην αρχή, τον πρώτο καιρό μπορεί να μας πιέζει όταν το φοράμε. Από τη στιγμή που έχουμε κάνει τη μέτρηση, δεν φοβόμαστε. Πιεζόμαστε ένα μήνα. Το φοράμε 10, 20, 30 φορές όσο μπορούμε και μετά θα πάρει το σχήμα του κεφαλιού μας. Γι' αυτό και το κράνος είναι προσωπικό είδος. Είναι όπως η οδοντόβουρτσα, το ισόρροπο, δεν πρέπει να το φοράει άλλος, δεν πρέπει να το χρησιμοποιεί άλλος. Πρέπει
να το χρησιμοποιούμε μόνο εμείς, γιατί εκτός ότι παίρνει το δικό μας σχήμα το κέλυφος εσωτερικά, υπάρχει και κίνδυνος να μεταφέρουμε μύκητες από το δικό μας κεφάλι. Δηλαδή για λόγους υγείας. Μπράβο, γι' αυτό καμιά φορά που λέμε θα το φοράει και η γυναίκα μου, θα το φοράει και ο γιος μου, είναι λάθος. Είναι λάθος. Κάπου διάβασα ότι τα κράνη έχουν ημερομηνία λήξης. Αληθεύει? Τα παλαιότερα κράνη, δηλαδή πριν 15 χρόνια περίπου, υπήρχε η ημερομηνία λήξης. Πλέον δεν υπάρχει ημερομηνία λήξης, υπάρχει ημερομηνία παραγωγής. Συνήθως τα κράνη το γράφουν εσωτερικά. Η ζωή τους, η ημερομηνία ζωής τους μάλλον, είναι περίπου στα 4 με 5 χρόνια. Εάν το έχουμε βέβαια αποθηκευμένο, μπορεί να κρατήσει και περισσότερο, αλλά αυτό δεν θα είναι κράνος. Να υποθέσω μέσα στην ειδική θήκη που δίνει μαζί το κράνος. Εννοώ όταν δεν το χρησιμοποιούμε. Κατάλαβα. Η θήκη που έχει το κράνος, καλό είναι να την έχουμε πάντα μαζί μας για να προστατεύεται. Αλλά αν το χρησιμοποιούμε σε καθημερινή βάση ή 3 φορές τη βδομάδα περίπου, στα 3 με 4 χρόνια θα χρειαστεί αλλαγή. Δηλαδή έχει μια φθορά το υλικό του από τον ήλιο, από τη ζέστη, το κρύο, και δεν θα μας προστατεύσει όταν θα χρειαστεί. Μπορεί οπτικά να το βλέπουμε καλά, να είναι καλό, ωραίο, αλλά δεν έχει την αντοχή που είχε όταν το αγοράσαμε. Το ίδιο παθαίνει και η επένδυση. Όταν εσωτερικά το βάζουμε, το βγάζουμε με τα γένια μας, ειδικά εμείς οι άντρες που το ζορίζουμε λίγο το κράνος, με το τζέλ στο μαλλί, να υποθέσω, έτσι με τον υδρότα, όλα αυτά. Ένα βασικό σημείο που είπε στο τζέλ είναι ότι τα κράνη, τα περισσότερα πλέον σήμερα που είναι πάνω από τα 100 ευρώ, συνήθως αφαιρείται και η επένδυση, κυρίως για αυτόν τον λόγο. Μπορούμε να τη βγάλουμε μόνοι μας, να την. Και είναι πλενόμενη, έτσι. Ναι, πλενόμενη, την ξανατοποθετούμε και έχουμε ένα πολύ καθαρό κράνος. Αυτό είναι καλό να γίνεται συχνά. Δηλαδή, μία φορά το μήνα, μία φορά το δίμηνο είναι καλό. Εφόσον βέβαια το χρησιμοποιούμε, είπαμε έτσι, γιατί αν το έχουμε στην τουλάπα μας, το κράνος είναι καινούριο. Δεν παθαίνει τίποτα. Εδώ έχουμε τώρα δύο κράνη τα οποία το ένα είναι αρκετά, είναι από την καλή σειρά, το ακριβό που είπαμε στην αρχή. Έχουμε ένα άλλο κράνος το οποίο είναι λίγο φθηνότερο, αλλά πάλι από επώνυμη εταιρεία, που περιέχει μέσα, όπως είπες, εγγυήσεις στα σέρβις και όλα αυτά. Εδώ ας πούμε είμαστε μόνο στα 68 ευρώ για παράδειγμα και πληρεί όλες τις προδιαγραφές. Έχει αφαιρούμενη επένδυση, έχει ανταλλακτικά κουμπώματα, ζελατίνα, εσωτερική επένδυση αν χρειαστεί και έχει και την ασφάλεια. Δεν χάνεις κάτι δηλαδή με αυτό το κράνος. Απλά εδώ, εάν πάμε σε πιο καλό κράνος, μειώνεται το βάρος. Κατάλαβα. Με ό,τι συνεπάγεται αυτό. Ναι. Τώρα, αν πάμε σε λίγο φθηνότερα κράνη, θα συναντήσουμε το πρόβλημα του κακού υλικού, να το πω έτσι. Κυρίως για τα καπελάκια που βλέπαμε κατά καιρούς, που είναι αυτά εδώ, τα οποία όλοι τα πουλούσαμε γιατί δεν ξέραμε. Είναι κράνη τα οποία δεν έχουν προδιαγραφές. Είναι κράνη τα οποία πρέπει να αποφύγουμε. Να αποφύγουμε, δεν υπάρχουν, δεν εισάγονται, έχουν απαγορευτεί πλέον. Όσο και να το ζητάει ο κόσμος, δεν υπάρχει το συγκεκριμένο κράνος. Βέβαια, αυτό το κράνος τι μπορεί να μας κάνει, δηλαδή αντί να μας προστατεύσει, μπορεί να μας κάνει και ζημιά. Αυτό είναι ένα κράνος το οποίο μας έπεσε εδώ πέρα στο μαγαζί. Θα δείτε εδώ πέρα ότι έχει ανοίξει. Αυτό, αν ανοίξει λίγο περίεργα, μπορεί να μας κάνει και ζημιά στο κεφάλι. Σίγουρα το εσωτερικό υλικό δεν είναι ειδικό, είναι ένα απλό φελιζόλ, ας πούμε. Σίγουρα και σαν κράνος, Αντώνη, το μισό κεφάλι ουσιαστικά είναι έξω. Και βέβαια το κούμπομά του εδώ πέρα δεν προλάβαμε να το πουλήσουμε και έσπασε. Αυτό βέβαια είναι 10 ετών το κράνος. Ναι. Το και έχουμε είναι δείγμα. Ένα παράδειγμα προς αποφυγή. Ναι. Καλύτερα να μην φοράμε κράνος. Μία φορά θα το χρειαστείς, μία φορά θα σε σώσει. Ένα από αυτά που λέω και εγώ στους φίλους μας και στους πελάτες μας είναι αυτό. Αν ήξερες, Κώστα μου, πότε θα πέσεις και πότε θα χτυπήσεις μη κακό, θα έρχοσουν το πρωί εδώ, θα πίναμε το καφεδάκι μας, θα σε κάναμε σε ένα στακό και θα πήγαινες να πέσεις με και δεν θα πάθαινες τίποτα. Και δεν θα πάθαινες τίποτα. Είπαμε προηγουμένως ότι σε ένα κράνος ασχέτου τιμής στην αγορά κοστίζει πάρα πολύ η ζελατίνα. Ναι. Η ζελατίνα είπες προηγουμένως ότι έχει και προστασία ας πούμε, από τον ήλιο και το βράδυ και για αντανακλάσεις, ναι, και τα λοιπά. Γιατί είναι αντιθαμβωτικές, μια βασική λεπτομέρεια που συνήθως δεν την ξέρει ο κόσμος. Παίρνει ένα φθηνό κράνος, η ζελατίνα είναι οικονομική, αλλά δεν βλέπουμε όταν βρέχει. Γιατί χνοτίζει μέσα το κράνος και δεν βλέπουμε. Ή το βράδυ τα φώτα του αυτοκινήτου. Ή το βράδυ. Όταν η ζελατίνα λοιπόν είναι καλή και είναι με τα βερνίκια που λέμε, τα φίλτρα κτλ. Επεξεργασμένη, είναι λογικό ότι και από τη μια μεριά θα βλέπουμε καλύτερα και από την άλλη μεριά ότι θα είναι λίγο ακριβότερη.
Παρατηρώ λοιπόν πολλούς αναβάτες οι οποίοι μέσα από τη ζελατίνα φοράνε γυαλιά ηλίου. Ναι. Αυτό είναι σωστό, δεν είναι σωστό? Αυτό λίγο πολύ όλοι το έχουμε κάνει και εγώ το έχω κάνει, μέχρι που πελάτης μου έπαθε ατύχημα, φορούσε κράνος, το κράνος γύρισε λίγο μπροστά για να τον προστατεύσει, αλλά βρήκε αντίσταση στα γυαλιά. Τα γυαλιά, επειδή ήταν κοκάλινα και όχι μεταλλικά, που εκεί μπορεί να μην είχε το πρόβλημα αυτό, του έσπασαν τη μύτη. Λέω και εγώ θα έτυχε. Στην πορεία άκουσα την ίδια ιστορία από ένα άλλο κατάστημα στην Αθήνα, το ίδιο πράγμα ακριβώς. Οπότε, χωρίς να το έχω διαβάσει κάπου, πιστεύω ότι είναι λάθος να φοράμε γυαλιά. Το βλέπω και εγώ λίγο μέσα από το κράνος, από τη στιγμή που υπάρχουν πλέον κράνη που έχουν δεύτερη ζελατίνα μέσα εσωτερική. Για τον ήλιο, να υποθέσω, έτσι. Και μάλιστα κλείνουν και αυτόματα όταν δημιουργηθεί κάποιο πρόβλημα, δηλαδή δεν υπάρχει αντίσταση στο να κλείσει. Κατάλαβα. Οπότε είμαστε μια χαρά. Κατάλαβα. Έχουμε και τα γυαλιά μας. Αντώνη, ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλά. Πολύ σημαντικές και χρήσιμες οι πληροφορίες. Προσπάθησα. Θα έχουμε άλλο ένα ραντεβού να μιλήσουμε για την ένδυση, για τα ρούχα, παντελόνια, μπουφάν κτλ. Ό,τι θέλετε. Τον ακούσατε, από εκεί και πέρα η ζωή είναι στα δικά σας χέρια. Σωστά. Η εκπομπή Pit Stop με χαρά και τιμή σήμερα φιλοξενεί τον Νίκο Κουφό, έναν από τους παλαιότερους αγωνιζόμενους οδηγούς αυτοκινήτων στα Δωδεκάνησα, αν δεν κάνω λάθος, έτσι. Θα κάνουμε μια χαλαρή συζήτηση, να μας μεταφέρει λίγο την εικόνα και το κλίμα εκείνης της εποχής. Ένας άνθρωπος ο οποίος εγώ τουλάχιστον τον έχω αυτή τη στιγμή δίπλα μου και είμαι αρκετά συγκινημένος και τον θαυμάζω. Γιατί αν εμείς με τόσο εύκολα μέσα που έχουμε αυτή τη στιγμή και ας πούμε αγωνιζόμαστε σε διάφορες διοργανώσεις, είτε είναι track day, είτε είναι δεξιοτεχνίες, είτε είναι η καινούργια μόδα τα dragster, αυτοί ήταν οι πραγματικά αγωνιζόμενοι, αυτή ήταν η πραγματική οδηγή, χωρίς ESP, χωρίς πολλά μέσα, χωρίς αυτοκίνητα όπως είναι τα δικά μας σύγχρονα. Μην τα πω όμως όλα εγώ. Νίκο μου, καλησπέρα. Καλησπέρα Κώστα μου. Τι κάνεις? Δόξα τω Θεώ. Χαίρομαι πάρα πολύ που σε βλέπω. Χαίρομαι πάρα πολύ που σε έχω εδώ. Έκπληξη για μένα. Τους καλεσμένους δεν τους μαθαίνω εγώ πολύ νωρίς. Έτσι, και ομολογώ ότι χάρηκα. Να είσαι καλά Κώστα μου. Είναι η πρώτη φορά μετά από τόσα χρόνια πάνω στο τροχό, πάνω στο λεωφορείο, πάνω στις μοτοσυκλέτες και τέτοια πράγματα, που με κάνανε να δώσουμε μια συζήτηση έτσι ωραία που να βγάλει κάποιο καλό αποτέλεσμα. Είναι χαλαρή συζήτηση και θέλουμε να μας μεταφέρεις τις εμπειρίες σου. Να βγούνε προς τα έξω όλα αυτά που εσύ είδες και έζησες με τα μάτια σου. Αυτό έχουμε ανάγκη σε αυτήν την δύσκολη περίοδο που διανύουμε. Σαν Δωδεκανήσιος, δεν περέφερα το λόγο τώρα, είμαι ο μοναδικός που έχω τρέξει αγώνες 67, 68, 69 με τα τέρατα τότε, Κουντούφα, Λέκα. Εγνώρισα τον Πεσματζόγλου, γνώρισα τον συγχωρημένο τον Μαύρο. Μεγάλες μορφές του αθλήματος. Έχω πάρει θετικά από αυτούς τους ανθρώπους, ειδικά από τον Κουντούφα, από τον Λέκα. Δειλά ξεκίνησε μια μοτοσυκλέτα η οποία ήταν να γελάς. Ήταν μια Ανατολικής Γερμανίας, MZ. Το 1967 η πρώτη φορά. Η πρώτη μας επαφή. Βέβαια είχα συνεργείο δικό μου εγώ στον Αλευθερή απέναντι. Μόντερνα τότε τις φλωρέτες, τις περιβόητες. Μεγάλη ιστορία. Τα τρίκυκλα, συγχωρεμένος ο Βασιλάκης που ήταν με τον Πινίτο, τον καθηγητή, αντιπροσώπη της Βέσπας. Εκείνη την εποχή στη Ρόδο, επί της Αβέροφ. Μόντερνα, τότε ο Δήμος βρήκε καλό να φέρνει Βέσπες, τρίκυκλες, χειροκίνητη ανατροπή. Ήμουνα μέσα στα λάδια που λέμε, μέσα στη δουλειά, μέσα στα όλα αυτά. Δειλά, ο Κωστάκης τότε αντιπρόσωπε τη Φλωρέτα και τα MG. Ο γενικός αντιπρόσωπος του ΜΕΝ ήταν ο κύριος Σαλιάρης, που εκείνη την εποχή είχε ρωσικά ήδη αυτό στις μοτοσυκλέτες Ανατολικής Γερμανίας, ρωσικά και τέτοια πράγματα, δίπλα στα νόφωρα το ξενοδοχείο. Και ήταν λιγάκι να το πούμε σποσοράσμο. Σποσοραστή. Υπήρχε από εκείνη την εποχή το σποσοράρισμα, Νίκο. Μου έδωσε ένα pick-up, το οποίο ήταν με ωραία δουλειά. Ήταν το δώρο μου
όταν πήγα στα κυβικά μου, πήρα πρώτος με το MZ. Τώρα, μόνος μου να ψάξω να βρω λάστιχα. Πού υπήρχαν τα λάστιχα εκείνα? Και την εποχή. Λοιπόν, δισκόπλακες και τέτοια πράγματα δεν υπήρχαν. Και είχα φτιάξει λίγο τη μηχανή, κατέβασα τις κεφαλές και τέτοια πράγματα. Έκανα κάτι δοκιμές, καλά πήγαινα. Στον αγώνα όταν ξεκινήσαμε. Τότε, Νίκο, πού τρέχατε? Ο αγώνας δηλαδή που έγινε? Η αφετηρία και το τέρμα ήταν στην Κολώνα. Στην Κολώνα. Οπότε μιλάμε για τον θρυλικό γύρο του Κάστρου. Του Κάστρου. Αυτό που αν συνέχιζε μέχρι σήμερα, η Ρόδος αυτή τη στιγμή θα ήταν κάτι διαφορετικό. Θα φτάσουμε και σε αυτό το θέμα. Ωραία. Θα φτάσουμε σε αυτό το θέμα. Ωραία. Λοιπόν, λόγω της νεαράς ηλικίας και τέτοια πράγματα, δεν περιμένανε ότι ο Ροδίτης με τα 175 κεβικά θα μας την κάνει. Εγώ ήξερα το δρόμο, το κάστρο και πάντοτε, ξεκινάγαμε πρώτοι, το κομμάτι από την Κολώνα για να βγεις στην πύλη του Τελωνίου και να γυρίσεις προς του Ριζόπουλου, ναι. Περνάγαμε βέβαια από την αριστερή μεριά, την έξω μεριά. Το κομμάτι όμως εκείνο από την Κολώνα ήταν κάτω δροσιά λόγω του κάστρου. Πάντοτε και τώρα, πάντοτε υπάρχει αυτό το πράγμα. Είχε δηλαδή υγρασία, ήταν ολιστηρό το οδόστρωμα. Επικίνδυνο, φοβερά επικίνδυνο. Με κάτι μοτοσυκλέτες, με κάτι τιμόνια τέτοια. Κατάλαβα. Και αυτά. Στολές, εγώ είχα βάλει γυναικείες μπότες. Κατάλαβα. Μου δώσανε να βάλω γυναικείες μπότες. Κάτι μπουφάν να μου. Τέλος πάντων. Με κάτι κράνια ανοιχτά και τέτοια πράγματα. Τους φεύγω. Μέχρι το Τιτάνια το καλοκαιρινό. Μόλις πιάναμε τη σιδηροδρομία, περνάγαν τα τέρατα. Λοιπόν, εκεί η στροφή Χατζημιχάλη στο ρολόι του σταδίου. Φεύγανε. Μόλις πιάναμε τότε την τουριστική αστυνομία να κατεβούμε προς το χτέλ και πλατεία Ασύλης. Πάλι υπήρχαν τα εξά και υπήρχαν τα κλειστά κομμάτια. Τους ξανάπιανα. Άρχισε τώρα ο συναγωνισμός, έχουν ξεχωρίσει τα μεγάλα. Όχι μας φέσα γύρω. Ναι. Λοιπόν, έχω ξεχωρίσει και μπαλεύω τώρα εγώ με τον Παπαγεωργίου και με τον Χατζημιχάλη. Τέρατα και αυτά ζουνε, έχουν μεγάλες αντιπροσωπείες στην Αθήνα τώρα, βέβαια είναι στην ηλικία μας πια. Αλλά ήταν μοτοσυκλιστές η αλήθεια. Ο Χατζημιχάλης είχε τρέξει και στο εξωτερικό, στην Ιταλία και τέτοια πράγματα. Το πολέμησα. Τελειώνοντας ο αγώνας, πήγαμε στο Grand Hotel, ήταν τότε ο συγχωρεμένος ο Δεσπότης ο Σπυρίδωνας, ήταν ο Βρούχος δήμαρχος, δεν θυμάμαι πέρα τον νομάρχη. Οι παλιοί τα ακούνε τώρα και αναπολούν, έτσι. Αναπολούν, βέβαια. Τους γυρίζουν χρόνια πίσω. Λοιπόν, μου τάζανε, λαγούς με πετραχίλια. Θα διαφερθεί ο Δήμος, θα διαφερθεί η νομαρχία, θα σου πάρει μια μηχανή. Τι μηχανή θέλεις περίπου να πούμε και τέτοια πράγματα. Η BMW είναι καλή και τέτοια πράγματα. Ρε παιδιά, μια άλλη μηχανή να είναι ευρωπαϊκή και καθαρή και ό,τι θέλει είναι. Έρχεται ο άλλος χρόνος. Τίποτα. Μηχανή δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Ξανατρέχω. Τα ίδια αποτελέσματα. Σε γενική κατάταξη ένατος. Πολύ καλό. Αλλά την πρώτη φορά που έτρεξα με βγάλανε εκτός συναγωνισμού. Αν και πήρα το πρώτο στο μικρή κατηγορία. Στο σιρκουί και στην ανάβαση, φιλέρι μου. Ανάβαση, φιλέρι μου, κάνατε με μηχανή. Με μηχανή. Δεν το ήξερα αυτό. Με μηχανή. Ήταν ωραίος δρόμος. Χάνεται παλαιότερα, γιατί τώρα έχει μειωθεί λίγο, έτσι. Χάνονταν ένα μικρό χωριό το χρόνο σε τροχαία ατυχήματα. Δυστυχώς και δεν τα φωνάζει και τα λέει συνεχώς η κυρία Ελένη Καρίδη. Να είναι καλά η γυναίκα. Με την πολύτιμη προσφορά της και με το σύλλογο. Μεγάλο το έργο της. Μεγάλο το έργο της. Το οποίο το κάνει όμως διακριτικά, αλλά γίνεται δουλειά όμως πάρα πολύ καλή. Ό,τι πέτρα και να σηκώσει. Αφανής ήρωας. Έτσι, ακριβώς. Οπότε, τα ωφέλη της πίστας είναι πάρα πολλά, από οικονομικά μέχρι κοινωνικά, έτσι, που πάνω απ' όλα έχουν να κάνουν με το νησί, με την ασφάλειά μας και με να βγούμε έξω από το σπίτι μας, να βγούμε από τους υπολογιστές, να βγούμε από αυτό που λέγεται Facebook, από αυτό που λέγεται Twitter και να κάνουμε πράγματα με πιο πολύ περισσότερη ενέργεια. Εγώ θέλω να δώσουμε 2-3 συμβουλές στα νέα παιδιά, κλείνοντας, είτε αυτά που θα ανέβουν πρώτη φορά σε ένα δίκυκλο, είτε αυτά που θα κάτσουν πρώτη φορά πίσω από το τιμόνι. Σαν παλαιότερος, σαν εμπειρότερος.
Εγώ το σπουδαιότερο που λέω αυτή τη στιγμή στα παιδιά αυτά και λόγω του ότι είμαι μέσα στην πόλη αυτή. Όταν κρατάς δίκυκλο, πάνω στο δίκυκλο τώρα, πολλοί δρόμοι, δεν έχεις ορότητα να δεις δεξιά σου, αριστερά σου, όπως είναι η Κορδικτόνος, όπως είναι κάτι άλλοι δρόμοι. Μερικοί δεν έχουν μερικοί, οι περισσότεροι δεν έχουν φανάρια και τέτοια πράγματα. Λέω, ειδικά στα φώτα τώρα. Ούτε λίγα έχουν γίνει στην Κορδικτόνος. Λέει, μα το πράσινο δρόμος είναι δικός μου. Δεν έχει δρόμο δικό μου. Δηλαδή, ο σωστός οδηγός της μοτοσυκλέτας, φτάνοντας, πρέπει να κατεβάσει τουλάχιστον, αν έρχεται με την Τετάρτη, να έρθει στη Δευτέρα, στην πρώτη. Να ελέξει, ας το γιοταχή να φωνάζει πίσω, γιατί σταματάς. Να σταματήσεις, γιατί ο γιοταχής θα πάρει, θα του ψακίσει την πόρτα. Ενώ σε ένα αν έρθει, ο άλλος θα του ψακίσει τα κόκαλα. Ακριβώς. Και αν την κλειτώσεις. Και βέβαια κράνος, έτσι. Κράνος πάνω απ' όλα. Ακόμα και στην πιο μικρή διαδρομή. Και... Νίκο, και στην πιο μικρή μετάβαση πρέπει το κράνος, έτσι, μπορεί να βγεις από το σπίτι σου απ' έξω και να σε χτυπήσει. Εκεί τώρα το να φύγεις, δηλαδή, αν μου πεις το κακό δεν ξέρεις που μπορεί να γίνει. Πολλά με τα μάτια σου, είμαι σίγουρος. Στην Ελλάδα είμαστε, πάνω σε αυτό είναι κάπως παράξενος ο λαός, να το πούμε έτσι. Έλα μωρέ, να μου 10 βήματα τώρα, τι περιμένεις, από εδώ μέχρι το περίπτερο. Δεν ξέρεις που θα γίνει το κακό. Να μου πεις ότι εγώ το φοράω αυτή τη στιγμή. Κακός. Δηλαδή, κακός. Και ύστερα αυτά που βλέπουν τα μάτια μου. Λόγω, θέλεις να πεις της ηλικίας. Θέλεις αυτό να μην μπορεί να το βάλω και να ζαλιστώ περισσότερο από ό,τι είμαι. Κατάλαβα. Σε μια κοντινή διαδρομή. Αλλά βγαίνοντας έξω, να μην δηλαδή πάει αυτά σαν Καρακόνερο ή πρόκειται να πάω κρεμαστό αεροδρόμιο και τέτοια πράγματα. Το φοράω. Το αυτοκίνητο τώρα. Και πάνω απ' όλα, ένα σπουδαίο πράγμα είναι τότε. Ένα συγκεκριμένο ατύχημα που έγινε πρόσφατα, το παιδί αυτό διάλυσε το κράνος του. Πάμε στα μαγαζιά να πάρουμε ένα κράνος. Τον βλέπεις και παίρνει φωτάκια, παίρνει μπίλες για να τρέχει πιο γρήγορα το μηχανάκι στο αυτόματο του σκουτεράκι και όταν φτάσει στο κράνος, το 90%, έλα μωρέ, κάφτινο κρανάκι έχεις. Ναι, το πιο οικονομικό. Λοιπόν, και υπάρχουν κάτι κινέζικα που αυτά κάνουν περισσότερη ζημιά παρά από το να πεντυλοφορούσες. Το κράνος. Καλύτερα να μην βγει ο πιτσιρικάς έξω το βράδυ, 2-3 βραδιές, 4 βραδιές. Ο άλλος να κόψει το τσιγάρο που λέμε. Να μην πει 10 μπύρες, να πει μια μπύρα. Να πάρει πάνω απ' όλα το σωστό κράνος. Το σωστό κράνος. Και όχι μετατροπές στα μηχανάκια. Το 50 το κάνουμε 150. Εάν την κάνει σωστή μετατροπή του και αλλάξει προς ένα δίσκο, βάλει τα καλά φρένα του, πίσω με σκέτα φερμίτ, βάλε ένα δίσκο, αυτό που κερδίζεις από την ταχύτητα να μπορείς πάσα στιγμή να μπορεί να το σταματήσεις. Κατάλαβα. Παρά μόνο. Φτιάχνουμε τα μηχανάκια, φίλτρα, πράγματα, το ένα εξατμίσει το ένα το άλλο. Εκεί που αυτό από το εργοστάσιο είναι πηγαίνοντας με 50 χιλιόμετρα που έχουν τα πενηνταράκια, εάν του βρεθεί κάτι, στα 3-4 μέτρα θα σταματήσει. Όταν το κάνεις όμως έτσι, θέλεις 100 μέτρα να σταματήσεις. Δεν σταματάς. Λάστιχα. Έλα μωρέ να μου, τώρα λέει, ακόμα έχει λεψομάκια απάνω. Και βλέπεις η Ευρώπη και οι μοτοσυκλέτες και τα αυτοκίνητα έχουν τα καλοκαιρινά και τα χειμερινά λάστιχα. Ναι. Φρένα. Μην λειπθείς το φρένο, είπαμε λάστιχο και κράνος. Πάνω είναι αυτά κράνος. Που σε δένουν με τη ζωή, αυτά, έτσι. Βέβαια, μα ακριβώς αυτό λέμε. Να μειωθεί όσο μπορούμε, να μειώσουμε τα ατυχήματα. Εγώ έχω πάθει σοκ με το τελευταία ατυχήματα. Μέσα στη Ρόδο τώρα με αυτοκίνητο, στην Εθνική Αντιστάσεως, να μου σκοτώνεται ο άλλος. Τραγικό. Τραγικό δεν είναι. Φοβερό το πράγμα. Δεν είναι δηλαδή. Δεν είμαστε στα καλά μας. Νίκο μου, να ολοκληρώσουμε. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σου στην εκπομπή μου. Να ξέρεις ότι είσαι ο πρώτος καλεσμένος. Εσύ ανοίγεις την αυλαία, έτσι. Να είσαι καλά, Κώστα μου, ως παλιότερος και αρχαιότερος. Και έχουμε τώρα πήρα και εγώ μια γεύση. Έχω υλικό. Το ξέρω. Έχω υλικό και πιστεύω ότι μπορούμε να κατεβούμε η τηλεόραση του Ωμέγα. Αμυστή δεν θέλουμε εμείς λεφτά. Να κατεβούμε στο Καρακόνερο, να πάρουμε 2 μηχανάκια μικρά, να πάρουμε να έρθουν οι πιτσιρικάδες.
Να τους πούμε 5 πράγματα. Να τους δείξουμε 5 πράγματα. Να τους δείξουμε 5 πράγματα. Και στο αυτοκίνητο, ο 16άρης, ο 17άρης, δεν γεννιέσαι κανένας να μην γίνεσαι. Ακριβώς. Γίνεσαι, δεν είναι αυτό να μην γεννιέσαι οδηγός ή αυτό να μάρω πόρος. Οπότε, κράνος, ζώνη οπωσδήποτε. Ζώνη και η καλή συντήρηση και όχι βλακίες πάνω στα μηχανάκια. Ακριβώς. Και πάνω στα μηχανάκια. Οποιοσδήποτε ενθουσιασμός υπάρχει, επειδή στην παρούσα φάση υπάρχουν διοργανώσεις από τους 2 συλλόγους του νησιού, καλό είναι με ασφάλεια μέσα σε χώρους που γίνονται διοργανώσεις, έτσι, με ασφάλεια ελεγμένους και κριτές, παρά στους δρόμους. Όποιος θέλει να δοκιμάσει το οτιδήποτε, έρχεται στους αγώνες δεξιοτεχνίας, dragster, drag day, έτσι, όποιος είναι αυτός. Τα λέμε στη λαϊκή. Να έρθει να ξεθυμάνει. Έτσι, μπράβο. Να ξεθυμάνει, να τα ρίχτα εκεί μέσα. Ακριβώς. Με ασφάλεια, χωρίς να κινδυνεύει ο γύρος. Νίκο, μου σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά, Κώστα. Χάρηκα πολύ. Να είσαι καλά, Κώστα μου, και μπράβο σου να μου για την πρωτοβουλία που πήρες αυτή. Ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Έβγαινε. Η πρώτη εκπομπή Pit Stop μόλις έφτασε στο τέλος. Δυστυχώς μέσα σε 60 λεπτά δεν μπορέσαμε να βάλουμε όλο το υλικό που έχουμε. Δεν θα αφήσουμε τίποτα πίσω και θα τα δούμε σε επόμενες εκπομπές. Μαζί με νέα και από τη Ρόδο και από την Ελλάδα και από όλο τον κόσμο. Θέλω από εσάς τα mail σας στο pitstop@omegatv.net για παρατηρήσεις, στραβά, ανάποδα, περίεργα που μπορείτε να δείτε στο δρόμο και θέλετε να τα παρουσιάσουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας. Ραντεβού σε 15 μέρες. Are you ready?